Χθες είχαμε μια σύσκεψη, ενημέρωση από πλευράς της κυβέρνησης σχετικά με το θέμα των απορριμμάτων. Αυτό που θέλω να πω πρώτα απ' όλα είναι ότι είναι ένα ψήγμα σεβασμού απέναντι στους δημάρχους το ότι κλήθηκαν ακόμα και την ίστατη ώρα στο να συμμετέχουν και να καταθέσουν τις απόψεις τους. Κανονικά θα έπρεπε να είναι ισότιμο μέλος του διαλόγου από τότε που ξεκίνησε για τα απορρίμματα. Δεν είναι. Αυτό απλώς για να κουβεντιάζουμε πολιτικά. Σε ό,τι αφορά το αντικείμενο και τη λύση του προβλήματος που αφορά όλο τον κόσμο, ακόμα βρισκόμαστε σε διαβουλεύσεις. Εγώ προσωπικά πίστευα ότι για το θέμα των απορριμμάτων δεν υπάρχει χρόνος να κουβεντιάζουμε άλλο. Όμως σαν Έλληνες δείχνουμε ότι μπορούμε να κουβεντιάζουμε για πάντα. Θα ήθελα να μην είναι για πάντα, κάποια στιγμή να μπουν υπογραφές, να δούμε συμβάσεις, να τακτοποιηθούν τα θέματα και να μπορούμε πλέον να φύγουμε από αυτή την εγκληματική κατάσταση που λέγεται χαδά, χωματερές δηλαδή. Χθες μας έγινε μια ενημέρωση, υπάρχει μια προσέγγιση της κυβέρνησης με την ανάδοχο εταιρεία της ΔΙΤ Πελοποννήσου, την Τέρνα. Υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις, βέβαια αυτά είναι συζητήσεις σε ό,τι αφορά τη σύμβαση, σε αυτό που λέγεται εγγυημένη ποσότητα, σε αυτό που λέγεται διάρκεια και σε κάποια διαχείριση πράσινο ταμείο ή κάποιων φωτοβολταϊκών πάρκων. Οι δήμαρχοι ζητήσαμε, όπως είχαμε πάρει απόφαση προχθές στην Γενική Συνέλευση του Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων, ζητήσαμε να μας δοθεί η σύμβαση γραπτός, να ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται, και από εκεί και πέρα θέσαμε ερωτήματα γραπτός επίσης για να τα πάρουμε γραπτός. Πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσουμε να συζητάμε, να γράφουμε και να υπογράφουμε για να αναλαμβάνουμε και τις ευθύνες μας. Θέλω να τονίσω, τελειώνοντας, ο κόσμος να αναρωτηθεί πόση λάσπη έχουν φάει οι δήμαρχοι για τις χωματερές που έχουν τη στιγμή που η αρμοδιότητα ανήκει αλλού. Αυτό γιατί κάποιοι συνεχίζουν να μιλάνε και δεν κλείνουν το στόμα τους. Για να καταλάβει οποιοσδήποτε τι σημαίνει αρμοδιότητα, εγώ θα πω το απλό. Πώς έχει αρμοδιότητα ο Δήμος όταν άλλοι κάνουν το διαγωνισμό. Γι' αυτό ο καθένας αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Εμείς κάνουμε την υπομονή μας, τρώμε τη δυσαρέσκεια του κόσμου γιατί θεωρεί ότι όποιος κάθεται στην καρέκλα του Δημάρχου είναι περιβαλλοντικός εγκληματίας, είχε ένα αποθυμένο, ένα βίτσιο από μικρός και θέλει να θάβει σκουπίδια. Αυτό το θεωρεί πλέον ο κόσμος. Έχουμε φάει όλη τη δυσαρέσκεια. Θέλω όμως να καλέσω τον κόσμο να καταλάβει ένα πράγμα. Αυτός που κάνει διαγωνισμούς έχει την αρμοδιότητα. Αν την αρμοδιότητα την είχαν οι Δήμοι, γιατί δεν το έκαναν οι Δήμοι και το έκαναν άλλοι. Τελειώνει το θέμα των αρμοδιοτήτων, να το πούμε, περιμένουμε, προσμένουμε σε αποφάσεις, σε υπογραφές για να έχουμε μια καλύτερη επιτέλους λύση σε ό,τι αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων. Και καλύτερη λύση είναι οτιδήποτε δεν είναι ανοιχτός χαδά αυτή τη στιγμή. Εμείς έχουμε στην Αργολίδα μόνο ανοιχτούς χαδά, χωματερές, οτιδήποτε λίγο καλύτερο το προκρίνουμε. Έχει να κάνει και με την προσωρινή διαχείριση την οποία έχουμε ζητήσει με τον Δήμο Άργος Μυκηνών. Μπορεί να μην είναι τέλεια, αλλά είναι πολύ καλύτερη φυσικά, δεν το συζητάμε, το καταλαβαίνει οποιοσδήποτε από τις ανοιχτές χωματερές που έχουμε τώρα.